Άλλος μας χρόνος, εκκλησιά με Άγιο Θρόνος, αυτή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία της αρχόντισσα κυρία, κατά εις μολύβι και χάρτη. Δώστε τώρα γιατί γράφει το κοντζέ. Δεν τελείωσε. Μα εδώ στο περιπολικό που είστε μαζί πέντε και μας κοιτάτε το περιπολικό. Δώστε. Μπλοκάρει το περιπολικό. Πούντο. Βγάλει το περιπολικό. Το έβγαλε, αλλά δεν φαίνεται. Δώστε κυρία. Για επαιτία θα σε πάνε μέσα. Επέτης.